Πρέπει να καταβάλεις εκείνο που αντιστοιχεί στο... Αλλιώς δεν γίνεται. Όχι, σε παρακαλώ να πει, σε παρακαλώ να πει, σε παρακαλώ. Βέβαια θα υπογράψεις αγαπητέ μου, βέβαια θα υπογράψεις. Υπόγραψε εκείνο. Ελάτε πίσω, ελάτε. Έλα πίσω. Έλα πίσω, έλα πίσω. Μην κοιτάτε Δευτέρα πρωί ξεκινήσαμε για τη Θάσο. Προτού να γεννηθώ εγώ, βασίλευε σκοτάδι, και τ' άλλα εργοστάσια σας κλέβανε το λάδι. Λέγομαι συνεταιρισμός η Δήμητρα στον Πρίνο, που για τα προϊόντα μου εγγύηση σας δίνω. Είμαι ο πρώτος πόγινα σε ολόκληρη τη Θάσο, μα εγώ τα πρώτα έβγαλα τα διάρια και τον Άσο. Το πρώτο που εφάρμοσα ήταν η μεικτή, για τούτο και επέτυχα ποιότητα εκλεκτή. Έκανα τον αναδασμό κι άνοιξα γεωτρήσεις, για να μπορέσεις όσο θες τα δέντρα να ποτίσεις. Όμως πολύ κουράστηκα κι άσπρησαν τα μαλλιά μου, μα την αξιοποίησα και την αλατουλιά μου. Στην Αυστραλία έφτασα, μα και παντού θα φτάσω. Θα κάνω σ' όλους να ζητούν ελές από τη Θάσο.
μαλλιά σου και οι δυο πλήθες άγναν αγκαλιάζαν τις νύχτες. Τα μαλλιά σου και οι πλεξίδες άγναν αγκαλιάζαν τις νύχτες. Ποίηματα και το βίο μου κασέτα θα τα κάνω για να την παίζω να μ' ακούν όταν θα αποθάνω. Αρχίζω μαγνητοφωνώ και πρώτα πριν απ' όλα είμαι απ' τον Πρίνο και με λένε Σταύρο Καραμανιόλα. Γεννήθηκα το 11 στο Μέγα Καζαβίτη, χρόνια τουρκοκρατούμενα τα χρόνια του Χαμίτη. Φύγαν οι Τούρκοι κι άρχισε ο πρώτος πόλεμος. Ήρθε μια δυστυχία και φοβερός λοιμός. Η πείνα είχε φτάσει στις γης τα πέρατα. Τρώγαμε βαλανίδια και ξυλοκέρατα. Μπήκα στα καπνομάγαζα από 9 χρονών, χωρίς να είμαι έρημο ούτε και ορφανό. Είχα αδερφές και αδερφό και μάνα και πατέρα, με 7 οικογένεια, πώς να τα βγάλουν πέρα. Πως έκανες ζωή πολύ τρελή. Μα εμένα ναι, χρυσό μου παλικάρι, το παρελθόν σου δεν μ' απασχολεί. Ο άνδρας που δεν έχει ιστορία για μένα δεν αξίζει στη ζωή. Δεν ξέρει τη ψυχή, τη γυναικεία. Δεν ξέρει πως να δώσει ένα φιλί. Ο άνδρας που δεν έχει ιστορία για μένα δεν αξίζει στη ζωή. Δεν ξέρει τη ψυχή, τη γυναικεία. Δεν ξέρει πως να δώσει ένα φιλί. Μου το πάνε χαρτί και καλαμάρι, πως έχεις πάρε δώσει με πολλές. Μα το σήμερα με νοιάζει, δεν δίνω σημασία για το χθες. Ο άνδρας που δεν έχει ιστορία για μένα δεν αξίζει στη ζωή. Δεν ξέρει τη ψυχή, τη γυναικεία. Δεν ξέρει πως να δώσει ένα φιλί. Ο άνδρας που δεν έχει ιστορία για μένα δεν αξίζει στη ζωή. Δεν ξέρει
ψυχή τη γυναικεία δεν ξέρει πως να δώσει ένα φιλί. Και λέγω, θάσος νησάκι όμορφο, με πεύκα στολισμένο, πριν βγάλεις τα πετρέλαια ήσουν ξεχασμένο. Γιατί σε καταδίκασε η κοινωνία η σκάρτη, πριν λίγα χρόνια ήσουν σβησμένο και από το χάρτη. Εσύ που βγάζεις τα κρασιά, τα μέλια και τα έλαια, εσύ και όπως φαίνεται θα έχεις και πετρέλαια. Ήρθε καιρός νησάκι μου όλος να τους ταράξεις, τώρα και τα πετρέλαια μπορείς να τους αλλάξεις. Και μια που τα πετρέλαια θα βγαίνουν στον πρίνο, του πετρελαίου υπουργός εγώ πρέπει να γίνω. Να τρέμουν τα θεμέλια σαν μπαίνουν στον ΟΠΕΚ και όλοι οι μαύροι να μου λένε αμάν καράκι ΟΠΕΚ. Μπαρμπασπύρο, Κερατζένη, Γιώργο, γεια σας. Κάποια φορά ίσως μπορέσουμε να πούμε περισσότερα.